Στην αρχή είναι η φρέσκια μυρωδιά της πρωινής θάλασσας. Νερά αριτίδιαστα και τρυφερά ανοίγουν τα δροσερά σπλάχνα τους στην έκπληκτη ματιά του πρωινού επισκέπτη ήλιου, αποκαλύπτοντας άλλοτε χρώματα δυσβάστακτα ωραία και άλλοτε τα μυθικά θαυμάσια θαλάσσια ξύλα. Τότε ο μακρινός ταξιδευτής ανακαλύπτει το μυστικό της μέρας που ζυγώνει και συλλαβίζοντας αποκρυπτογραφεί στα καθρεπτίσματα του ήλιου τη μυστική μαγνητική μαγεία του τοπίου. Λιμάνι της ψυχής το Ρέθυμνο. Εδώ μετράει ο χρόνος το σωστό ρυθμό του. Ήμερος τόπος, ήρεμος. Εδώ τα βήματα μετράνε το διάστημα με καλοσύνη. Ο νους του ανθρώπου ανασένει ανάλαφρος και νιώθει ένα τεράστιο λουλούδι να ανατέλει. Η καρδιά του. Τούτη είναι η τόπη όμορφη, ψυχή μου και καρδιά μου, τούτον το περβόλι μου, τούτη είναι η βασιλιά μου. Κόσμοι αγαθοί και σιγανοί και μυριαγαπημένοι και από μαλλιές και σύγχυσες περίσσια αναπαμένοι. Παντοτινή παράδεισος, πάσα λογής ανθρώπου, ξεκούραση του λογισμού και ανάπαυση του κόπου. Του πόθου περιδιάβαση, της αγάπης περιβόλη, τον κορασιό ξεφάντωση και τον νεράιδο σκόλη. Ποιος είδε την πεντάμορφη, την αρχοντοντυμένη? Ω, πόσα κακορίζικους, πόσα λολούς να κράζου τυχαίνει εκείνους, απου δω κάτω στη γη, λογιάζου πως είναι καλορίζικοι και η στάστρα πως πετούσι για πλούτος, δόξες και τιμές, απου σ' αυτούς θωρούσι. Γιατί όλες οι καλομυριές του κόσμου και τα πλούτη, μια μονοσκιάνε στη ζωή την πρικαμένη τούτη, μια φουσκαλίδα του νερού, μια λάβρα που τελειώνει τόσο γοργά, όσο πια ψηλά στυλόχες τσι σηκώνει.
Το βενετσιάνικο αρχοντολόι το στόλισε καλά το Ρέθυμνο. Του έκτισε παλατόσπιτα, του φόρεσε πλουμίδια, το δρόσισε με βρύσες, του άνοιξε πύλες αρχοντικές. Όμως οι κριτικοί, ξύπνοι και εφευρετικοί και πάντα επαναστατημένοι, κατάφεραν να πάρουν και εδώ το πάνω χέρι. Μια μαρτυρία λέει πως οι νόμπιλοι Κρετένσοι, οι ευγενείς κριτικοί, στις αρχές του 16ου αιώνα είχαν φτάσει στις 58 οικογένειες, ενώ οι νόμπιλοι Βένετοι μόλις στις 25. Έτσι, αν και οι Βενετοί από νωρίς διορίσανε ρετόρε, πράγμα που δείχνει πόσο πολύ λογάριζαν από το Ρέθυμνο, το κριτικό αρχοντολόι ήταν εκείνο που ουσιαστικά το κυβέρναγε με 1000 τρόπους, οικονομικούς και πνευματικούς, κυρίως πνευματικούς, με τα σχολεία και τα μοναστήρια, με τους δασκάλους και τους δικηγόρους, με τους αγιογράφους και τους ποιητές. Μη δεν τραπείς να διηγηθείς πως λέσει το όνομά σου και εις επίον τόπον ήτονε πρώτας η κατοικιά σου και πως επήγες δούλη του πεμπάμενη από μένα, στσιχάρες λίγη αντίμεψη απέχω γνωρισμένα, από το σπλάχνος το πολύ κι άμετρη καλοσύνη της αφεντιάς του Τσάξιας εις την φοράν εκείνη από τον Ιστορέθυμνος. Μα κάμε το όνομά μου, Τζόρτζι να πεις πως λέσινε, χορτάτσι τη γενιά μου. Ρήθυμνα ήταν από τα μινωικά τα χρόνια και μετά, στην προελληνική εποχή, μια μικρή πολιτεία που άκμασε στον 4ο και τον 3ο αιώνα. Ύστερα χάνεται σχεδόν και όταν την ξαναβρίσκουμε είναι βυζαντινό χωριό, οχυρωμένο γύρω από το λιμάνι. Μετά πουλήθηκε στους Βενετούς. Τώρα μέσα στη βενετσιάνικη λότζια κάποια κτερίσματα, λίγα νομίσματα με σύμβολα θαλασσινά, αγάλματα, κυκλαδικά ειδόλια, κατάλοιπα ρωμαϊκά, σαρκοφάγοι, λιοντάρια βενετσιάνικα και αετοί δικέφαλοι βυζαντινοί. Στα βορεινά του Ρέθυμνου βρίσκεται η Φορτέτζα. Περνώντας την εξωτερική καστρόπορτα, έντονη αίσθηση αλλαγής χρόνου. Πίσω
η σχέση με την εποχή σου θολώνει, χάνεται. Πάνω στις πέτρες, στις καμάρες, στους προμαχώνες, στις πολεμίστρες, στις κυκλικές σκοπιές σέρνονται λέξεις άγνωστη διάλεκτο. Ανάκατα και μπερδεμένα ονόματα, χρονολογίες, μνήμες μακρινές ζωντανεύουν και συνοδεύουν την παράξενη πορεία στη ρίζα την προγονική. Επανάσταση Βάρδα Καλέργη, Βενετοκρατία, Χαϊρεντίν Μπαρμπαρόσα, Συνωμοσία Βλαστού, 1453, Μαρίνος Τζάνες Μπουνιαλής, Ακαδημία των Βιβί, κι ύστερα πόλεμος, οι Τούρκοι, η σκλαβιά. 1801, σφαγή των χριστιανών. 1821, σφαγή των χριστιανών, σφαγή του επισκόπου. Πλημμύρες, σεισμοί, πανούκλα, ως τα 1913. Τώρα μια πόλη ήρεμη απλώνεται, μεγαλώνει πέρα από την πόλη την παλιά και πέρα από το λιμάνι. Οι κακουχίες έχουν ξεχαστεί. Τα απομεινάρια τους γίνανε γραφικότητες που φέρνουν τους τουρίστες. Από όλο το κακό απόμεινε γερή και αναλύωτη η ρίζα η παλιά. Αυτή που θέλει το ρέθυμνο πόλη γραμμάτων του νησιού. Αυτή που μπαίνοντας βαθιά μες στους αιώνες τροφοδοτεί τους κλόνους τους καινούριους που πληθαίνουν. Το Ρέθμον εγώ όταν ήρθα εδώ ήμουν 18 χρονών, αλλά ζούσα από τα 10 μου χρόνια που μπήκα στο γυμνάσιο εδώ. Και όταν τελείωσα το γυμνάσιο εδώ στο Ρέθμον, πήγα ύστερα στο Ηράκλειο και έκανα 2 χρόνια στην Παιδαγωγική Ακαδημία και πήρα το πτυχίο μου το 18 και με παντρέψανε για να μην πάω δασκάλα να γυρίζω στα χωριά να με κλέψουνε. Και ο άντρας που μου πει, δεν παντρεύτηκα να είμαι και πάλι μπετσάρης. Έχω να γυρίσει στα χωριά και εγώ να είμαι πάλι μοναχός. Όχι. Γιατί εκείνη την εποχή τις κλέβαν τις δασκάλες στα χωριά. Γιατί τις λέγανε παίζουν μηνιάτικο. Οι χωρικοί. Ο χερεμόνι μου χαρά παντοδύναμε παρά. Το 22 πήραμε τούτο το σπίτι. Από Τουρκούς. Και το 23 έγινε η ανταλλαγή στην Μικράς Ασίας.
Και ήταν εδώ όλο Τούρκοι. Μόνο ένα-δυο οικογένειες ήταν χριστιανοί, Έλληνες. Ήταν όλη η γειτονιά, ήταν η παλιά πόλη είναι εδώ. Απέναντι με το φρούριο. Ναι. Και ήταν όλο Τούρκοι. Εκεί, εδώ, μόλις γυρίζαμε που είναι ο φούρνος, ήταν εκεί το μαγαζί που είναι και τώρα το. Και ήταν δυο Τούρκοι. Και ο ένας ήταν στη μια γωνιά, κάθε πρωί, του μαγαζιού και στην άλλη. Με τον Αργελέ, τα πόδανα πάνω σ' άλλο και φουμέρνανε. Όταν οι Τούρκοι πήραν να συνάζονται για Μισεμό, καθώς ιστορεί ο Παντελής Πρεβελάκης στο χρονικό μιας πολιτείας, η Φατιμέ, η λουτράρισα στο τουρκικό χαμάμι, ζάρωσε το κουτελό της από συλλογή και τράβηξε κατά το γαλλικό προξενείο. Εμένα δεν με λένε Φατιμέ, παρά Ορτάνς. Γνωρίστηκα με όλες τις φυλές. Αγάπησα και με αγάπησαν. Παράδες πέρασαν από τα χέρια μου να αρματώσεις παλάτι. Για να πιω, μου φέρναν στο δίσκο μια μπαταριά ποτήρια και απάνω σε τούτα μονάχο το δικό μου. Σαν φτάσαμε από τη Μαρσίλια στον κόρφο της Σούδας, βρήκαμε τις αρμάδες στολισμένες στις σημαίες. Δεν προκάναμε να λύσουμε τα ζωνάρια μας και μας είχαν κιόλας καπαρωμένες. Μα πέρασε και εμένα ο καιρός μου. Πιάστηκα λουτράρισα στο Ρέθεμνος. Εκεί με είπανε Φατιμέ. Μα το όνομά μου εμένα είναι Ορτάνς. Τούτο το λιμάνι που σήμερα το βλέπεις ήρεμο και ραχατλίδικο γνώρισε μέρες και μέρες. Πέρασαν όλες οι φυλές του Ισραήλ από την πασιά του και όλες παλεύανε να το κρατήσουν δικό τους. Τους άρεσε. Κάποτε μάλιστα θέλησαν να το κάνουνε βαθύ, να μπαίνουνε καράβια ποντοπόρα. Όμως η άμμο πού να αφήσει. Σκάβαν οι άνθρωποι, έφερνε η θάλασσα. Πεισμόνανε οι πρώτοι, πείσμονε και οι δεύτεροι. Χρόνια και χρόνια κράτησε τούτο το αλυσβερίσι. Στο τέλος βαρέθηκαν οι άνθρωποι, νικήθηκαν.
είπαν πως το λιμάνι θέλει να μείνει ρηχό. Παράτησαν τα σκαψίματα, χτίσανε ένα γύρο καφενεία μεγάλα, που η μια τους μπασιά ήταν στο δρόμο πίσω από το λιμάνι και η άλλη στη δικιά του τη μεριά. Τα βράδια μαζευόντουσαν εκεί μέσα, πίνανε καφέδες, ναργιλέδες, τσιγάρα, λεμονάδες, κουβέντιαζαν και ακούγανε και παραμύθια. Τον καιρό της Τουρκιάς μάλιστα το παραμύθι, νάκλι όπως το λέγανε, ήτανε δυο λογιών. Το σοβαρό που κράταγε εβδομάδες και το αστείο, το άσεμνο, το εντεψίδικο που ήτανε σύντομο ίσα για να ξεδώσει ο νους του ανθρώπου. Στους τωρινούς καιρούς τα παραμύθια λέγονται παντού, μόνο που έχουν αλλάξει στόχους και ακροατήριο. Τώρα, σαν παίρνει τα απογευματάκι και η καλοκαιρινή μέρα δροσερεύει, ένα καινούριο παραμύθι ετοιμάζεται να ξαπλωθεί στην πόλη, να ησυχάσει τα παιδιά που παίζουν, να ανανουρίσει το μεθυσμένο ήλιο που σβήνει τα φλογισμένα σπλάχνα του στη δροσερή αγκαλιά του κρητικού πελάγους. Ώρα νυχτερινή και η πολιτεία στάθηκε να ξαποστάσει, με το κεφάλι να κουμπάει στους δροσερούς ελαιώνες, μοσχομυρίζοντας ανθούς πορτοκαλιάς και λεμονόδεντρου, πνιγμένοι με σταφούλια τα γιασεμιά και τα ιοκλίματα. Γλυκιά η ώρα του βραδιού κι ανέμελη, σέρνει στα μακριά της ξέφτια τον ολονύκτιο χορό του ονείρου. Γύρω τριγύρω στο μουράγιο πλήθος πηγολαμπίδες άναψαν στα τραπεζάκια να δεχτούν τους καλεσμένους της γιορτής του. Μια ευλογία ειρηνική απλώθηκε, το αποσπερνό λιμάνι του Ρεθύμνου.